Είμαστε στα Μεγάλα Καλύβια, 7 μήνες μετά το σεισμό. Εδώ είναι ένα από τα σπίτια που έπεσαν, δεν υπάρχουν και οι άνθρωποι βρίσκονται σε κοντέινερ ή σε φίλους, φιλοξενούνται ή σε ξενοδοχείο. Αυτή είναι η κατάσταση που βλέπετε, πρώτη κατοικία, χαρακτηρίστηκε κόκκινη. Κανείς δεν ξέρει τι θα απογίνει, αν θα πάρουν χρήματα, πότε θα τα πάρουν, πόσα θα είναι αυτά, αν θα φτάνουν, πότε θα χτίσουν και πότε θα αποκατασταθούν. Ζητούν 100% αποζημίωση και αποκατάσταση των ζημιών μέσα από τον σύλλογο πλημμυροπαθών που έχουν συστήσει. Είναι εξαιρετικά δραστήριος και προσπαθεί να λύσει τα προβλήματα του κόσμου εδώ. Αυτό που έπεσε εκεί έμενες? Εκεί έμενα. Μέσα σε αυτό το σπίτι έμενα. Έτσι, είναι όλα μέσα. Έφυγα ξυπόλυτος από εκεί και πήγα στην διπλανή πολυκατοικία και σώθηκα. Σε 15 λεπτά έπεφτε να με αυτό. Έτσι. Μέχρι πού ήταν το νερό? Ίσα που έμπαινε. Ακόμα δεν είχε μπει. Είχε έγλυφε και έμπαινε μέσα. Και μετά έφυγα. Εδώ ήταν, πώς θα σου το πω, 1,5 μέτρο πόσο περίπου ήταν εδώ? Ήταν ένα. Και τώρα ήρθες και μένεις εδώ, σου φέραν ναι, αυτό. Ναι. Πώς είναι η ζωή εδώ πέρα? Εδώ. Για δείξε μας να δούμε τι γίνεται. Εδώ να δεις. Απίθανα είναι. Εντάξει, καλά είναι. Έτσι. Ναι, δεν λες, δόξα. Ελάτε, μπες μέσα. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Εδώ δηλαδή. Μπες να δεις. Βλέπεις να φεύγεις από εδώ ή θα μείνεις για πάντα? Θα μείνω εδώ, αλλά εγώ είμαι τον 75, πού θα πάω? Τι, θα μου δώσουν να φτιάξω σπίτι? 75 είμαι. Και πόσα να μου δώσουν? Και τι μου δώσανε? 2.150. Τα 1.000 τα έδωσα στη ΔΕΗ και μπες μέσα να δεις. Ναι. Τι, πόσα, έτσι. Αυτά εδώ είναι δικά μου. Εξοπλισμό, θα σου πω. Αυτά είναι δικά μου όλα. Κουβέκα, δικά μου όλα. Μάλιστα. Έτσι. Πάμε και από εκεί. Έλα και από εκεί. Πάμε. Τι, αυτά, εξοπλισμός είναι αυτός του συστήματος. Κοίτα, αυτά ήταν δικά μου από το παλιό τα έβγαλα. Εντάξει. Πλημμυρισμένα δηλαδή τα πήρες και τα έφερες εδώ, ε? Ναι. Έτσι, στην παλιά κουζίνα πίσω τα είχα αυτά εδώ. Εντάξει. Και κάθε μέρα από το παράθυρο βλέπεις το γκρεμισμένο? Ναι, αυτό βλέπω. Έτσι είναι κατάσταση. Το σπίτι αυτό είναι μισό κίτρινο και μισό κόκκινο. Αριστερά επισκευάσιμο, αλλά μη κατοικήσιμο, και το δεξιά εγκρέμισμα. Είναι μαζί. Ευτυχώς που πρόλαβα και πήρα το πορτοφόλι μου, την ταυτότητά μου και την κάρτα μου. Τα πιο βασικά, ξέρω εγώ, τα πήρα μαζί μου. Ήρθανε τα παιδιά, ήρθε ο πρόεδρος μαζί με ένα άλλο παιδί, τον Γιώργο το Χαχάμι, και με πήρανε. Εδώ έμενες? Ναι, πω σε αυτό που γκρεμίστηκε. Εδώ, το βράδυ εκεί κοιμόσουν, ναι, εδώ. Ναι. Αν δεν με παίρνανε, δεν θα πληγόμουν. Και τώρα σε φέρανε εδώ στο κοντέινερ. Τώρα μετά από τόσες περιπέτειες, ας πούμε, που περάσαμε, μία στο ξενοδοχείο να μας κρατάνε, μία να μας διώχνουν, μία να μας αγχώνουν, μία να μας κάνουν, ξέρω εγώ, μία μένουμε, μία φεύγουμε. Τέλος πάντων, μείναμε εκεί καλός ή κακός 3 μήνες. Ναι. Λοιπόν, εκεί γινόταν, ας πούμε, έρχονταν το κλιμάκιο, πέρασαν 2 κλιμάκια για να, από το κράτος. Τα κάναμε, ξέρω εγώ, στο λόγιο, τρέχαμε, είχαμε πολύ τρέξιμο στο εδώ και ο... Ναι. Με βοήθησε, ας πούμε, τα ο σύλλογος εδώ, ναι. Ήρθε και με τους εθελοντές και λοιπά, μου βγάλουν όλα τα πράγματα από μέσα. Μου τα πετάξανε, ξέρω εγώ, γιατί ήμουν και μόνη μου, ζω, ναι, μόνη μου εντωμεταξύ, δεν έχω κανέναν. Τώρα τι σου είπαν, για πόσο καιρό θα μένεις εδώ, τι λένε? Είπανε για 2 χρόνια. Ναι. Εγώ τώρα περιμένω, ας πούμε, μια ειδοποίηση, κάτι. Σας έχουν πει τι θα γίνει με αυτό το σπίτι? Το ένα, αυτό το βγάλανε κίτρινο. Δεν ξέρω αν ξέρετε από χρώματα. Ναι. Το άλλο κόκκινο γκρεμισμένο. Δηλαδή το μισό είναι κίτρινο και το μισό είναι κόκκινο. Ναι. Το κίτρινο έχει πολύ διαδικασία και πολύ τρέξιμο.
Ναι. Θα βάλουν τα λεφτά τώρα, πότε θα είναι δεν ξέρουμε. Τώρα περιμένουμε με αγωνία το χαρτί από την Αθήνα. Για να πεταχτούν τα μπάζα, πρέπει να έχουμε άδεια. Μάλιστα. Ακόμη δεν ήρθε. Περιμένουμε, ξέρω εγώ, να δούμε. Ούτε, και πολιτικός μηχανικός να το μετρήσει όλο αυτό, ξέρω εγώ, κλπ.